Χαίρετε, είμαι ο Λύσανδρος. Και σήμερα ανακάλυψα τα cookies. Στην εποχή μου, αν κάποιος μου έλεγε «Θέλεις ένα μπισκότο», θα του έλεγα «Με μεγάλη χαρά». Στη δική σας εποχή, άνοιξα μια ιστοσελίδα και πριν προλάβω να διαβάσω, πετάχτηκε ένα παράθυρο. «Αποδέχεστε τα cookies», χάρηκα. Είπα «Επιτέλους, κερνάνε». Πάτησα αποδοχή. Δεν εμφανίστηκε ούτε ένα μπισκότο. Μόνο άλλη μία ειδοποίηση. Μετά άλλη μία. Μετά άλλη μία. Στην εποχή μου, όταν κάποιος σε κερνούσε, έτρωγες. Στη δική σας, όταν πατάς αποδοχή, σε τρώνε οι διαφημίσεις. Και το πιο παράξενο, αν πατήσεις ρυθμίσεις, χρειάζεσαι περισσότερο χρόνο από ό,τι για να διαβάσεις τον όμηρο. Στην εποχή μου, το μπισκότο ήταν γλύκισμα. Στη δική σας είναι άδεια παρακολούθησης.